Πάμε. Εγώ τα φώτα να ανάβουν έτσι απότομα. Ναι. Σκεφτόμουν πως τελείωσε η παράσταση και πρέπει να φύγετε. Αλλά δεν θα ρε πείτε μέσα, καθίστε μέσα εσείς. Βγαίνετε κάθε φορά. Έλα πάμε σοβαρά. Μια μαλακία βγαίνετε κάθε φορά έξω. Μία σοβαρά. Έλα πάμε, μία σοβαρά. Πάμε. Τι. Ρε να ανάψω τα λεντάκια, περίμενε. Γαμώ το κιάτο, δεν θα το κάνω στη γραμμή. Τα λεντάκια. Α, τα λεντάκια. Εσύ τώρα το πρόβλημά σου Στο είναι. φως θα μπείτε μέσα. Στο φως θα μπείτε μέσα. Πάμε. Ήρθε κίνθια. Γαμώ το. Δεν είναι αυτή η ατάκα σου. Βγαίνεις και τόσο ένα και θα κάνεις το κάτω. Παίζουμε. Τι παίζουνε. Έλα. Δεν τελειώνει γρήγορα. Σκεφτόμουν πως ίσως τελικά το μεγαλύτερο γαμίσι της ζωής να είναι ο τρόπος με τον οποίο εξελίσσεται. Εννοώ ότι είναι δύσκολη ζωή. Παίρνει χρόνο. Και τι κερδίζεις τελικά? Πεθαίνεις. Είναι ευτυχία αυτό. Θα έπρεπε ο κύκλος της ζωής να πηγαίνει ανάποδα. Λάθος σειρά γεγονότων. Πρώτα πρέπει να πεθάνεις. Να ξεκουραστείς. Μετά ζεις στο γυροκομείο και από εκεί σε πετάνω όταν είσαι αρκετά νέος πια. Σου χαρίζουν ένα χρυσό ρολόι και αρχίζεις και πηγαίνεις στη δουλειά. Δουλεύεις για καμιά 40, 50 χρόνια, μέχρι να είσαι αρκετά νέος για να σταματήσεις. Και είσαι νέος. Περιμένεις. Περιμένεις τη γνώση. Πηγαίνεις στο πανεπιστήμιο. Ερωτεύεσαι. Κάνεις χρήση ναρκωτικών, πίνεις, πηγαίνεις σε γλέντια και συναυλίες. Ακούς μουσική. Αποφυτάς και πηγαίνεις εκδρομή. Και περνάς στο γυμνάσιο. Είσαι έφηβος. Ανακαλύπτεις το σεξ. Πηγαίνεις στο δημοτικό. Είσαι πρωτάκι. Μαθαίνεις γραφή και ανάγνωση. Και μετά στον παιδικό σταθμό. Είσαι παιδάκι. Παίζεις. Ακούς και δεν ακούς τη μαμά και τον μπαμπά σου. Και τότε ετοιμάζεσαι για το μεγάλο γεγονός. Τη ζωή. Δεν έχεις καμία ευθύνη, ούτε έγνοιες. Γίνεσαι μωρό. Ξέρεις τον εαυτό σου, καταλαβαίνεις τα πάντα. Το κάθε σου βλέμμα είναι γεμάτο καινούριες γνώσεις και αλήθειες. Βαδίζεις προς την τελειότητα. Επιστρέφεις στη μήτρα. Περνάς τους τελευταίους 9 μήνες της ζωής σου σε αβαρύ διαλογισμό. Αντιλαμβάνεσαι το νόημα. Την ίστατη αλήθεια. Και στο τέλος ενώνεσαι με το σύμπαν. Στον οργασμό. Άρχισες Βικέντια. Απευθείας το κάνω. Ναι. Θέλει κάτι. Εμένα θα μ' άρεσε στον εργασμό να ανάβουνε. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, ο οργασμός στο τέλος θέλουμε κάτι. Στον οργασμό. Νομίζω πρέπει να γίνει Με μια κάνει. πάση μεταξύ του Λοιπόν, και στο τέλος δοκιμάστε, τώρα θα το πεις εσύ Μαντλέν, μετά θα δοκιμάσουμε έναν, να δούμε πώς ακούγεται και μετά πάμε καπάκι άλλη μία, μην καθυστερήσουμε όμως. Κατάλαβα. Μία πληροφορία, Γιώργο, προσπάθησε το βλέμμα σου στην αρχή να είναι πιο ουδέτερο και όχι φτιαγμένο, είσαι σε ένα ύφος, μην βλέπεις τώρα. Είσαι ένα ύφος, επίτηδες, παιδί μου, λίγο λυπημένο. Πρέπει να είναι λίγο πιο ουδέτερο, είναι λες και προσπαθείς να είσαι λυπημένος. Γιώργο, κάπως έτσι.